προέκυψε και μηχανικός τώρα με τεχνολογικές, με πολύ εύστοχη κρίση και δεν έχω και πάρα πολλά πράγματα να πω, αυτά είναι πάνω. Άλλωστε βρίσκω μεταξύ φίλων, συμμαθητών, δεν αισθάνομαι δηλαδή έτσι με την εκδήλωση της παρουσίας του βιβλίου. Πραγματικά η ανάλυση ήταν εξαιρετική. Οπότε δεν θα σταθώ καθόλου σχεδόν σε αυτό το κομμάτι. Θέλω να πω μόνο 2-3 πραγματάκια για το πώς προέκυψε το βιβλίο. Επειδή στην Κρήτη μας αρέσει να ακούμε και να λέμε ιστορίες. Με αυτές μεγαλώσαμε και νομίζω ότι με αυτές κρατάμε και τον τόπο μας όρθιο. Το περσινό καλοκαίρι άκουσα λοιπόν μια ιστορία από ένα αγαπημένο πρόσωπο στο χωριό μου, η οποία πραγματικά με εντυπωσίασε. Πρέπει να σας πω ότι το βιβλίο στηρίζεται σε πραγματικά γεγονότα, τα οποία διαδραματίστηκαν όντως. Ξεκίνησε ο Γολγοθάς ηρωίδας στην περίοδο της κατοχής και συνεχίστηκε βέβαια με ένα φρικτό έγκλημα. Δεν ήταν τρακάρι βέβαια, ήταν ένα μοναστήρι, το οποίο εντάξει δεν αναφέρεται για γνώστους λόγους. Ήταν μια πολύ πρώτη πραγματικά υπόθεση. Όταν το άκουσα και είδα μάλιστα και από κόμματα εφημερίδων από την Τρίπολη, ξαφνιάστηκα, διότι στα 45 μου ήταν πρώτη φορά που άκουγα για αυτή την ιστορία. Όταν μετά από αυτό το πρώτο άκουσμα που πραγματικά με σόκαρε, ρώτησα 2-3 ανθρώπους ηλικιωμένους, έμεσα βέβαια για το συμβάν, διαπίστωσα ότι αυτή η κλειστή κοινωνία, αυτή η σαρκοβόρα και την δυστυχώς, παρά την έλευση τόσων δεκαετιών, υπήρχε μια ομερτά, δεν θέλανε να μιλήσουν, δεν θέλανε να πούν λεπτομέρειες, αποφεύγανε την κουβέντα. Η ιστορία που άκουσα δεν έχει καμιά σχέση με αυτό που θα διαβάσετε. Μάλλον έχει κάποια σχέση μέχρι ένα σημείο. Η ηρωίδα του βιβλίου, η Σοφία, στην ιστορική εκδοχή που ενδεχομένως να ακούσετε κάποιοι αν ρωτήσετε παλαιότερους, εμφανίζεται περίπου σαν τέρας, σαν ένα κανονικό τέρας. Σαν γυναίκα αράχνη, σαν ένα φρικτό πρόσωπο. Αυτό αποτέλεσε και την πρόκληση για μένα. Φαντάστηκα ότι δεν γίνεται ένας άνθρωπος να έχει κάνει όλα αυτά τα πράγματα. Δεν γίνεται να του χρεώνουν οτιδήποτε συνέβη την περίοδο εκείνη, σε αυτή την περίοδο. Και ουσιαστικά η προσπάθειά μου ήταν από τη στιγμή που αρχίζω τη μυθοπλασία, είναι η αποκατάστασή της. Δηλαδή αυτό το τέρας που άκουσα, που πληροφορήθηκα, να προσπαθήσω να το αναδείξω μια ηρωίδα, πάντα βέβαια στο πλαίσιο μιας πολύ δύσκολης εποχής. Καλά, και στην Ελλάδα τώρα και πότε δεν ήταν δύσκολη εποχή. Και η ιστορία θα φτάσει μέχρι τις μέρες μας. Έχει τη μορφή μιας αφήγησης που γίνεται από μια συνομήλικη της και προσπάθησα να δώσω στοιχεία, ας πούμε, κάθαρσης. Θα έπρεπε αυτή η γυναίκα να ξεφύγει από τη σαρκοβόρο της κοινωνίας στην οποία έρχεται. Δεν ξέρω αν το έκανα καλά ή κακά, εσείς θα το κρίνετε. Αλλά θεώρησα χρέος μου να το προσπαθήσω. Νομίζω ότι μια τέτοια ιστορία, όπως και πάρα πολλές άλλες, θα έχουμε ακούσει να φυγούνται στα χωριά μας, εκεί που έχουμε ζήσει. Αλλά είναι εντυπωσιακό πως εξακολουθούμε να παραμένουμε λίγο και το πάρα πολλά ταμπού απέναντι σε πρόσωπα, πράγματα, καταστάσεις και ιστορικές περιόδους. Και νομίζω ότι θα πρέπει να τα ξεπερνάμε αυτά σιγά σιγά.
Σωστά, οι ομιλητές όλοι επισήμαναν το θέμα της κοινωνικής κριτικής, αυτό που λέμε. Δυστυχώς, οι κοινωνίες είναι πολύ βίαιες. Σήμερα η βία που ασκείται είναι μεγαλύτερη, διότι υπάρχουν και τα μέσα που υποβοηθούν αυτή την κατάσταση. Δεν ξέρω, ξαναδιαβάζω σε αυτό το βιβλίο. Κάθε φορά το διαβάζω, βρίσκω άλλα. Θα μπορούσα να κάνω έτσι άλλες αναλογίες. Το τελευταίο πράγμα που σκέφτηκα ήταν ότι στη θέση της ηρωίδας θα μπορούσα να βάλω την Ελλάδα. Την πατρίδα μας. Η ηρωίδα έφτιαξε πουλιέτα από τους δικούς της. Δεν ξέρω, εμένα αυτό... Η εξαιρετική της ομορφιά που την καταδίκασε. Και βεβαίως ο αγώνας της, τουλάχιστον η διάθεση που δείχνει η ίδια, να πολεμήσει απέναντι σε όλους και όλα, και τελικά να δικαιωθεί με τον τρόπο που δικαιώνεται. Θα διαβάσω στο τέλος. Αυτό είναι το τελευταίο που μου προέκυψε, δεν ξέρω. Είναι λίγες μέρες που το σκέφτηκα. Άλλωστε, η λογοτεχνία νομίζω ότι η αξία της είναι ότι καθένας δίνει τη δική του διάσταση, βλέπει ό,τι θέλει, όπως το θέλει. Θα ήμουν ευτυχής αν διαβάζοντας το βιβλίο, όπως είπαν εδώ οι καλοί φίλοι, δεν θα το αναγνώσετε απλά, αλλά ενδεχομένως να μυριστείτε κάποια πράγματα, να γευτείτε κάποια άλλα, να ακούσετε κάποια άλλα, να δουλέψουν γενικότερα οι αισθήσεις. Νομίζω ότι αν γίνει αυτό, κάτι πετύχατε. Αυτά για να σας πω σε σχέση με το πώς προέκυψε η ιδέα του συγκεκριμένου εξερήματος. Και με αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να κλείσουμε το ιστορικό μυθιστόρημα, να πάμε σε κάτι πιο κοινωνικό, ας πούμε. Και έτσι στο μυαλό μου πάντα είναι να φτιάξω κάτι σε σχέση με το ρεύμα. Δηλαδή, σχεδόν θεωρώ δεδομένο. Η επόμενη συνάντησή μας, η συζήτηση θα γίνει κοινωνικού περιεχομένου και το επόμενο μυθιστόρημα θα έχει ως επίκεντρο την πόλη που έζησα, μεγάλωσα και εξακολουθώ να έχω πολλούς και καλούς φίλους. Μάλιστα. Και εμείς θα παίζουμε ρόλο. Θα σε βρούμε ένα ρόλο. Θα βρούμε, εννοείται. Μα θέλω να πέσω τον εαυτό μου. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Θα ξεκινήσεις από τα χρόνια του διαγωγή. Όταν κρυβόσουν στην πίσω για να ζητήσεις μέσα. Θα τα καλύψουμε όλοι. Α, εσύ ξέρεις πολλά βλέπω. Δεν σε θυμάμαι από τον Διαγωγείο εδώ. Πρέπει να πάρω συνεντεύξεις. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, πολύ ευχαρίστως. Εδώ δεν έχουμε σεμιναριακή διάλεξη. Ναι, ρωτήστε. Σκόμπλαρες. Τι τους κάλυψες? Όχι, εγώ περιμένω. Αν κάποιος έχει να ρωτήσει οπουδήποτε. Δεν το βρείτε. Μπορεί όμως να βρείτε δύο χωριά στο Ηράκλειο, που είναι το ένα πετροκέφαλο και το άλλο πετροκεφάλι. Αν κάνουμε την... Τα κεφάλια και τα κρανία, Το λίθο, το πέτρα, ναι. Είναι ουσιαστικά από εκεί το έφτιαξα, πάντως είναι... Ο χώρος είναι φανταστικός. Δεν μπορούσε, άκουσα λόγω της θεματολογίας του έργου, δεν μπορούσε να διατυπωθεί ούτε ο τόπος, ούτε το μοναστήρι φυσικά δηλώνεται. Γιατί αυτό το έγκλημα όντως έγινε. Και είναι για πολλά χρόνια το συγκεκριμένο μοναστήρι που είναι από τα ιστορικότερα της Κρήτης ήταν στοιχειωμένο. Δηλαδή αυτό δεν είναι μυθοπλασία, το έγκλημα έγινε. Ασχοληθήκε στην εκπομπή του. Είχα κάνει ρεπόρτας μια πολύ, ένα πολύ μεγάλο διάστημα. Σιμαράς, Καρταβέλλας,
Μ' αρέσει όχι. Όταν ανεξάρτητα,